Hey you, hey me, it is you, not me. Τι είναι αυτό? Έχει αλλάξει η ώρα και δεν μπορώ ακόμη να το συνηθίσω. Okay. Η ώρα είναι 7.30 και έχω ετοιμαστεί. Χθες κοιμηθήκαμε, τι ώρα, 3, 2, 1. 2 νομίζω. Αυτό. Και είναι 7.30 και μου έρχεται έτσι λίγο περίεργο, πώς θα το κάνουμε. Σήμερα θα πάμε για πικνίκ, όπως καταλαβαίνετε. Θα ετοιμάσω την φρουτόκρεμα της κυρίας μας. Θα βάλω μπανάνα, μήλο, αχλάδι. Χαρά δες. Πού είναι η σαλιάρα της η άλλη? Και εσύ μου φαίνεται κοιμάσαι. Πώς θα πάμε με τη διατροφή? Δεν μπορώ να πω ούτε χάλια, αλλά δεν μπορώ να πω ότι ούτε είμαστε ευχαριστημένοι 100%. Γιατί προφανώς δεν μπορεί να φάει πάρα πολύ ποσότητα, αλλά ναι, μου φαίνεται λίγο περίεργο που τρώει κιόλας. Και αυτήν της φαίνεται περίεργο προφανώς, οπότε... Ή τους είπα τι θέλουμε να κάνουμε σήμερα. Ναι. Α. Ναι, ούτε καν το θυμάμαι. Τι έχω πάθει. Παιδιά, κοιμάμαι όρθια. Ναι, θα πάμε πικνίκ. Σημαντικό σε αυτό το πικνίκ είναι ότι θα είναι το πρώτο πικνίκ της κυρίας. Ναι, θα είναι το πρώτο πικνίκ του μωρού μας. Είναι περίεργο γενικά γιατί μεγαλώνει και έρχεται και ο καλός ο καιρός. Οπότε θα έχει πολλά νέα πράγματα να κάνει από αυτά που έκανε τώρα το χειμώνα. Και πρέπει να ετοιμάσουμε και τα πραγματάκια της κυρίας μας. Έχει τελείως διαφορετικά πράγματα. Από κάθε άλλη φορά θα καθόμαστε στο πάτωμα. Διάφορα έτσι ρούχα για τη μικρή, έξτρα, κάποια φαγητά. Έλα πρώτα να καταλάβεις τι είναι. Έλα πάρ' την πρώτη μπουκιά να μην τη σωστεί. Τώρα θα την δείξει ο Αλέξης. Είναι λίγο περίεργο το πως τρώει, δεν έχω καταλήξει ακόμα. Εγώ θα ετοιμάσω τοστ να πάρουμε μαζί μας. Και κάνα έτσι σνακ, φρούτο ίσως. Θα δούμε. Να θέλει μόνη της, ναι. Δεν ξέρω τι παθαίνει. Θέλει να έχει το κουτάλι, τον έλεγχο και να το βάζει αυτή στο στόμα της. Δεν θέλει να την ταΐζουμε. Εγώ τη δίνω μια έτσι πρώτη, να το πω, επαφή να έχει. Τώρα τι θέλω, ψωμί του τοστ. Τι, 33ου. Το άλλο πότε λύνει? Θα πάρω κάνα κουρασάν που έχουμε. Γιατί θα έρθει και η αδερφή μου. Μπορεί να θέλει κάποιο γλυκό για παράδειγμα. Θα πάρω ψωμί. Ετοιμάστηκα κι εγώ. Τώρα ήθελα να φυλάζει τη μικρή γιατί ψιλογκρίνιαζε πριν πρώτο ξεκινήσουμε. Και έχουμε ετοιμάσει κάποια απαραίτητα βασικά πράγματα. Προσπαθήσαμε να σκεφτούμε κάθε πιθανή ανάγκη που μπορεί να προκύψει ώστε να μην τρέχουμε τελευταία στιγμή. Πήραμε εδώ πέρα ένα κουβερτάκι, δεν ξέρω πώς μπορεί να το αποκαλέσει αυτό, ώστε να μην κρυώσει το μωρό. Γιατί γενικά. Υπνόσακος είναι αυτό το πράγμα. Έναν υπνόσακο τέλος πάντων, γιατί εκεί πέρα έχει και λίγο πιο ψυχρά, είναι και το ποτάμι δίπλα και ίσως το χρειαστούμε. Έχουμε ετοιμάσει την τσάντα της με όλα τα περιφερειακά όπως λέμε, πάμπερς, μωρομάτιλα, το ένα και το άλλο. Και πήραμε και κάτι για τους μεγάλους, λίγα επιτραπέζια σε αυτή την τσάντα, να παίξουμε και να έχουμε λίγο έτσι κάτι να κάνουμε όσο είμαστε πάνω. Τώρα το μόνο που μένει είναι να ετοιμαστεί και η μαμά. Όπα! Λοιπόν, και αφού επιστρέψαμε από έναν εμετό, όπως είπαμε και πριν, περιμένουμε να ετοιμαστεί μόνο η μαμά μας και είμαστε πανέτοιμοι. Η μαμά πάντα ετοιμάζεται τελευταία γιατί. Μπάνιο, ήου, φαγητά έχω εδώ. Όλο και κάτι θα τύχει. Είτε θα θέλει να θυλάσει μικρή, είτε γενικότερα θα ξεχάσουμε κάτι, οπότε θα πρέπει να ετοιμάσει την τάντα πολύ γρήγορα. Και γενικότερα είναι από τις τελευταίες που ετοιμάζεται πάντα μέσα στο σπίτι. Η κακομοίρα. Έχουμε ετοιμάσει και τη μικρή, την τίσαμε όπως μπορείτε να δείτε. Και θα τη βάλουμε σιγά σιγά στο αυγό της, ώστε να ξεκινήσουμε να πάμε. Εν τω μεταξύ, σας έχουμε πει ότι θα πάμε για πικνίκ, δεν έχουμε πει που θα πάμε. Αλλά θα σας το κρατήσουμε για έκπληξη, γιατί ψηλέδωσε έτσι κάτι hints εγώ πριν. Προς το παρόν θα τη βάλω στο αυγό, να ετοιμαστούμε και θα πάμε να πάρουμε και την Ελένη. Μας περιμένει, έχει ετοιμάσει και αυτή κάτι πραγματάκια. Σιγά μας περιμένει. Μας περιμένει, έτσι λέει. Συνήθως έτσι λέει, αλλά μετά. Αλλά κλείνουμε δεκάλεπτο μετά σε. Αναμονή. Εσύ είσαι τύπος που αργεί ή που πηγαίνει πάντα στην ώρα του. Βάζω και προσμητικά. Λες η Ελένη να είναι έτοιμη.
παιδιά. Ναι. Παιδιά, κάνει κρύο σήμερα για έναν περίεργο λόγο. Εμείς τέλος πάντων είπαμε να πάμε για πικνίκ γιατί κάνει ζέστη και κάνει κρύο σήμερα. Τι έχει πάθει αυτός ο καιρός, δεν μπορώ να καταλάβω τη φάση. Θα δείξει πώς θα είναι και πόση ώρα θα κάτσουμε. Εγώ πιστεύω δεν θα είναι έτοιμη η Ελένη. Όχι, okay, δεν θα είναι έτοιμη. Και η αδερφή μου δεν είναι έτοιμη. Έχουν περάσει ήδη 1-2 λεπτά που περιμένουμε. Δεν έγινε σωστή συνεννόηση. Εγώ της είπα κλείσε γιατί θέλω να ξεκινήσω και αυτή δεν κατάλαβε ότι εγώ ήθελα να ξεκινήσω. Και μετά εγώ περίμενα τόση ώρα και μετά. Άκου να δεις. Έχεις αργήσει 5 λεπτά. Τα 5 λεπτά σου είπα να μου πάρει. Καταλάβατε προφανώς. Έχουμε πιάσει το παγκάκι αυτό που μας αρέσει πάρα πολύ. Έχουμε πάρει και κουβερτούλα. Έχουμε στρώσει κάτω. Η αδερφή μου βρήκε το ταμακότσι μου, το οποίο το είχα όταν ήμουν στο σχολείο, ξέρω εγώ, εκείνα τα ωραία χρόνια. Η μικρή θα τη βγάλεις με το αυγό, αφού κάθεται τώρα. Ναι, γιατί την ταΐσαμε, μας έκανε μετό, να μην μας τα κάνει όλα τώρα. Τα έχουμε όλα προετοιμασμένα. Θα φάμε πρωινό, θα σας δείξω ακριβώς τι έχουμε. Αυτό είναι το ταμακότσι, κατά 99% δεν βλέπετε τίποτα. Αλλά η Ελένη το βάλει γύπνο και δεν θυμάμαι καν πως παίζει. Εννοείται έχει τα προβλήματά του. Κολλητική ταινία η μπαταρία για να μην φεύγει. Κάποιος ήξερε τι έκανε, η αδερφή μου. Παθέντη. Η μικρή είναι εδώ. Και ο Αλέξης θα φέρει όλα τα φαγητά τώρα. Άντε, βάμος. Ευτυχώς καθίσαμε στον ήλιο και έχει ζέστη. Κάτι κάνει. Τι είναι αυτό? Θα κάνει τίν, τίν, τίν. Και πώς θα το δω? Oh my god. Σαν αυγό είναι. Πλά ξύπνησε μάλλον. Ούτε καν θυμάμαι πως παίζεται. Κάτσε το ταΐσουμε τίποτα. Άντε, τρώγε. Τι θέλετε να φάτε? Τα δύο παιδιά μου. Το ένα και το άλλο. Κάνεις παιδί μου? Εγώ μην ξεκινήσω. Να ρωτήσω κάτι, τη μερέτα την έφερες? Α, έβαλες την κουτάλια. Όχι κουτάλια, έφερα... Ναι, κατάλαβα. Ναι. Κότα είσαι sunflower fits. Εγώ και γυρίζω. Έλεγα... Έφερα όλο το κοτέτσι μαζί. Κάσιους, φουντούκια, σταφίδες... Α, όχι, πιστήκε. Εσείς τα βγάλατε όλα. Ήθελα να πω ότι κάνει τόσο πολύ ζέστη. Εντάξει. Εννοείς που βγάλαμε τα μπουφά. Ναι, εγώ σκάω. Καλά, εγώ φορώ και για να δω τι φοράς. Α, με φέλε από την μπλούζα. Πιάσαμε τα βαριά πυρομαχικά όπως βλέπετε εδώ. Ξέρω να βάλω ψωμί. Αυτά είναι δικά σου, αυτά είναι δικά μου, εντάξει. Τι, έχει από όλα εδώ μέσα, βλέπω. Λένε θα φας και εσύ. Ναι. Εντάξει, μοιραστείτε αυτό εκεί πέρα. Χαλό. Τι τρώμε εκεί? Το στάκι ξεκίνησε. Εγώ σκέφτομαι με πίτσα, δεν είμαι σίγουρο. Τελικά έχει ζέστη. Είναι ωραία. Ναι, βρε. Ζέστη έχει. Από πού να ξεκινήσω? Ξεκινήσω εγώ με ένα το στάκι. Το άλλο είναι διέτσι, ξέρω εγώ. Έχει μία φέτα ψωμί μόνο. Πήρα και ψωμί και μερέντα. Αν δεν είσαι γλυκό. Α, ναι, να σα δείξουμε τι πήραμε βασικά. Αφού πήραμε τα φαγητά πάλι καλά και δεν τα αφήσαμε σπίτι. Πίτσα, τόστ. Από εδώ κάτω έχει κάτι ριζογκοφρέτες που έφερε η αδερφή μου και άμα τα σηκώσει θα πέσουν όλα. Μπανάνες, ψωμί, μερέντα, τσουρκάκι, δύο κρουασανάκια και ξηρούς καρπούς. Βάλαμε και το μωράκι, το αυγό. Έχουμε βάλει τον ποδόσακο αυτόν εδώ πέρα. Βάλαμε να ξαπλώσει, να μην είναι μόνο εκεί μέσα. Έχω πάρει κουβερτούλα, έχω πάρει αυτό. Από κάτω έχω βάλει και άλλη κουβερτούλα. Δεν ξέρω αν φαίνεται να μην μας κρυώσει. Και παίζει τώρα. Πώς εμείς απολαμβάνουμε το πρωινό μας. Ευτυχώς κάνει πάρα πολύ ζέστη. Τι είναι αυτό? Επιτραπέζια. Επιτραπέζια. Επιτραπέζια θα είναι τώρα. Όπα τι. Για δείξε τι πήρες. Πήρα mainly travel edition. Όπως είναι για παράδειγμα αυτό εδώ το φιδάκι με τον τουρνιάρι. Γιατί είναι έτσι compact και μπορείς να τα μεταφέρεις εύκολα. Πήραμε σκίμπο, έχουμε ούνο και έχουμε ξανά ούνο γιατί δεν συνηθίκαμε την Ελένη και πήραμε δύο ούνο. Άρα έχουμε duo. Καλό, καλό. Γυρίσαμε λοιπόν τώρα σπίτι και έχουμε ετοιμάσει τις παραγγελίες για το Love. Όσοι δεν γνωρίζετε λοιπόν τι είναι το Love, θα σας αφήσω εδώ πέρα το Instagram να πάτε να το δείτε. Είναι μια σελίδα που έχουμε φτιάξει
με second hand ρούχα για να ξαναγαπηθούν. Θυμάσαι αυτήν εδώ πέρα την μπλούζα? Πράγματα γενικά που δεν φοράμε και είναι κρίμα να κάθονται στις ντουλάπες μας. Πράγματα που δεν έχουμε φορέσει ποτέ. Όπως για παράδειγμα αυτό εδώ πέρα το φορεματάκι. Πράγματα τα οποία είναι σε πολύ χαμηλή τιμή, σε καλή κατάσταση. Και έχουμε και αυτήν εδώ πέρα τη φωλιά που δεν έχουμε χρησιμοποιήσει για παράδειγμα ποτέ. Και είναι πάρα πολύ ωραία. Βασικά αυτή η συγκεκριμένη, το θετικό με αυτήν. Το θετικό με τη συγκεκριμένη είναι ότι μπορεί να μπει και σε άλλα ξιέρα. Και έχει και μαξιλαράκι έξτρα. Έχει και μαξιλαράκι για tummy time. Και είναι κρίμα πραγματικά να κάθεται, γιατί έχουμε ήδη αρκετές φωλιές εμείς. Και δεν είναι το μωρό μας η ηλικία να τη χρησιμοποιήσει. Οπότε αυτήν είπαμε να τη δώσουμε και να την ξαναγαπήσει κάποιος άλλος. Οπότε θα σας αφήσω εδώ πέρα το Instagram, το Relove Them, να πάτε να το δείτε. Γιατί πραγματικά ανεβάζουμε πάρα πολύ ωραία πραγματάκια εκεί πέρα. Και μπορείτε να πάρετε κι εσείς τα αγαπημένα σας πράγματα. Και πέρα από αυτό λοιπόν είναι η ώρα και του challenge που σας είχαμε πει σε προηγούμενο βιντεάκι ότι θα κάνουμε και ένα challenge. Θέλουμε να ξέρετε λοιπόν ότι διαβάζουμε τα σχόλιά σας, μετράει πάρα πολύ η γνώμη σας και σας ευχαριστούμε που γράφετε σχόλιο. Απλά δεν έχουμε χρόνο όπως καταλαβαίνετε, μία με το Relove Them, μία με τα Instagram μας, μία με το TikTok, μία με το YouTube, τα edit και όλες αυτές τις δουλειές που έχουμε και το Instagram προφανώς. Δεν προλαβαίνουμε να απαντήσουμε κάθε φορά σε όλα τα σχόλια. Γι' αυτό να κάνετε subscribe και να ενεργοποιήσετε το κουδουνάκι, να σας έρχονται ειδοποιήσεις, να μπαίνετε πρώτοι στα βίντεο και να τα βλέπετε, να γράφετε το σχόλιο σας. Γιατί συνήθως την πρώτη ώρα όταν ανεβαίνει το βίντεο απαντάμε στα περισσότερα σχόλια, γι' αυτό τα υπόλοιπα είναι κενά. Να ξέρετε πάντως ότι τα διαβάζουμε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα, για όλη τη στήριξη. Δεν έχουμε λόγια. Σας είχαμε πει λοιπόν ότι θα γράφετε κάποια challenge. Έχουμε βρει λοιπόν ένα challenge που θα κάνω εγώ. Το σημερινό challenge λοιπόν είναι να πάρω τηλέφωνο κάποιο πρόσωπο δικό μου και να μιλάω κορακίστικα. Ποιος θυμάται τα κορακίστικα? Πείτε μου λίγο. Ποιος θυμάται το τσι, τα τσά και αυτά, ξέρω εγώ πώς τα λέγαμε, ούτε καν θυμάμαι καλά τα κορακίστικα και τι ακριβώς είναι. Αυτά τα κάναμε κυρίως εμείς τα παιδιά του 2000 και πιο κάτω. Είχαμε τη δική μας γλώσσα, δεν ξέρω αν το είχατε κι εσείς. Η αδερφή μου είναι από το 2000 και μετά, οπότε δεν είχαν καθόλου κορακίστικα, ή έτσι νομίζω. Και για να την πάρω με FaceTime. Μπα. Τσιτί τσικά τσινείς. Δεν σε ακούω. Τσιτί τσικά τσινείς. Τσιτί τσικά τσινείς. Τσιτί τσιδέ τσικά τσιλά τσιδέ τσινείς. Ένα. Τσιτί τσικά τσιδέ τσινείς. Όχι. Τσιτί τσικά τσι... τα τσιλά τσιβέ τσινείς. Α, ξέχασα τσιδέ. Τυρί! Ξανά. Τσιτί τσικά τσι... τσιτί τσικά τσι... λα τσιβέ τσινείς. Τσιμέ τσινείς. Ναι. Αυτό. Τσιά τσιφτό. Τι κάνεις? Κάτσεις και το γράφεις. Προσπαθώ να σου μιλήσω κορακίστικα, αλλά μάλλον δεν καταλαβαίνεις. Και λέω τι καταλαβαίνεις, τι δεν καταλαβαίνεις. Και στην αρχή σου είπα τι κάνεις. Πώς μιλάς κορακίστικα? Βάζεις το τσι μπροστά από κάθε συλλαβή. Είναι το μυστικό των παιδιών του 1990 τέλος πάντων. Αυτό ήθελα να δω, θα καταλάβεις κάτι, αλλά δεν κατάλαβες τελικά. Κατάλαβα τι κάνεις είπα, το σημείωσα και... Αφού είπα τι καταλαβαίνεις, δεν είπα τι κάνεις. Την αρχή σου είχα πει τι κάνεις. Τι τσικά τσιλά τσινείς. Say hi to the vlog! Hi! Τέλος πάντων, καλά, αυτό θα σε αφήσω άμα είναι. Καλά πήγε αυτό, θα λέγαμε. Αν και της είπα άλλο κατάλαβε, αλλά το νόημα νομίζω το πιασε. Γράψτε κάτω στα σχόλια ένα επόμενο challenge που θέλετε να κάνω εγώ ή ο Αλέξης σε κάποιον ή μεταξύ μας. Και γράψτε επίσης αν ξέρετε κορακίστικα, το πιο σημαντικό. Είμαι πτώμα. Έχω βάλει τη μικρή τώρα και ξαπλώνει στο κρεβατάκι, πας και κοιμηθεί. Γιατί όλη την ώρα ήταν μαζί μας. Ξύπνια. Βασικά για πρώτη φορά έχει μείνει έξω ξύπνια. Δηλαδή διαφορούσε ούτε το μπουφανάκι, το λόσωμο που τις είχαμε. Τίποτα. Στην ουσία ήταν όπως ήμασταν κι εμείς, με τα ρούχα της, με το λόσωμό της. Και μου είναι περίεργο, ας πούμε, τώρα που αρχίζει και φτιάχνει καιρός και ότι
ζεσταίνεται πολύ μικρή, που δεν φοράει όλα αυτά. Δεν ξέρω, αγχώνομαι επειδή την έχω μάθει μικρή μες στο κρύο που γεννήθηκε, να μην μου κρυώσει, και στην ουσία αυτή είναι ολόκληρη κοπέλα. Υδρώνει, γίνεται μουσκεμα, ακριβώς σαν εμάς. Οπότε παιδιά, αυτό ήταν σήμερα το βιντεάκι. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Αυτή ήταν η πρώτη μας εμπειρία από το πικνίκ. Μπορώ να πω ότι έμεινε αρκετά ξύπνια, διασκέδασε και αυτή, κοιτούσε τη φύση γύρω της. Συνήθως όταν βγαίνει βόλτες, μένει συνήθως στο καρότσι, αλλά σήμερα ήταν πραγματικά μια διαφορετική εμπειρία για αυτή. Είχε άλλη εμπειρία γενικά. Είδε τη φύση, ήταν έξω, ελεύθερη. Και ήταν διαφορετικό προφανώς. Τώρα ελπίζω να μπορεί να κοιμηθεί και να μην είναι ενθουσιασμένη, γιατί. Δείτε λίγο. Να κάνω καμία δουλειά κι εγώ και να πλένω λίγο τα πιάτα, γιατί ο κακός χαμός γίνεται το πρωί που φύγαμε και τα παρατήσαμε όλα έτσι. Και ναι, αυτό λοιπόν ήταν το βιντεάκι μας. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, το κουδουνάκι εννοείται για να ενημερωθείτε κάθε πότε θα ανεβάζουμε ένα καινούργιο βίντεο. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο. Γεια σας!